Η σπερμιδίνη είναι μια φυσική πολυαμίνη που βρίσκεται σε όλους τους ζωντανούς οργανισμούς. Παίζει καθοριστικό ρόλο στη λειτουργία και την επιβίωση των κυτάρων. Αυτός ο μοναδικός μηχανισμός την καθιστά ιδιαίτερα ευεργετική για την υγεία μας, προσφέροντας πολλαπλά ωφέλη όπως την αντιγύρανση. Η σπερμιδίνη προάγει την αυτοφαγία, μια φυσική διαδικασία του οργανισμού που βοηθάει στην απομάκρυνση των κατεστραμμένων κυτάρων και την ανανέωση των υγιών. Τα ωφέλη για τα μαλλιά μας. Η σπερμιδίνη αντιμετωπίζει την απώλεια των μαλλιών που σχετίζεται με την ηλικία, προάγοντας την παραγωγή νέων τριχών. Ενισχύει την ανάπτυξη των μαλλιών, αυξάνοντας την επιμήκυνση του άξονά τους. Υποστηρίζει τη φάση αναγέννησης των μαλλιών, ενθαρρύνοντας τη δημιουργία νέων τριχών και μειώνοντας τη φάση καταγέννησης. Αυτή η μοναδική δράση της σπερμιδίνης την καθιστά μια φυσική λύση για όσους αναζητούν ενίσχυση στην υγεία και την ανάπτυξη των μαλλιών τους.